Γεια σας, είμαι ο Master PG και σήμερα θα παίξουμε ένα normal game με άντρος. Λοιπόν, παίζουμε έναν φίλο μου, τον Dr. Merko που παίζει Jungle Zack. Γεια. Λοιπόν, το team μας είναι Yasuo, Morgana, Zack και Ezreal. Και το αντίπολο είναι Yasuo, Rengar, Fiddlesticks, Zed και Anivia. I know what lurks in the hearts of men. Βασικά, άμα πήγαινε ο Fiddlesticks Jungle και ο Rengar, Το OP θα ήταν καλύτερο. το OP θα ήταν καλύτερο. Οι άλλοι έχουν jungle και δεν έχουν ADC. Εμείς είναι σαν να παίζουμε. Εμείς φίλοι είναι σαν να παίζουμε run. Δεν έχεις καταλάβει, σαν να παίζουμε run. Όχι, δεν είναι σαν να παίζουμε run. Με το team μας. Α, είναι το ranked, ναι, το ξέρω. Έχουμε jungle, ADC, support, mid και top. Χορεύει το σπαθί μου για μένα. This is no mere massacre. This is my masterwork. Όλο σπαθί έχει πάντως ο άνθρωπος. Γεια σου, top! Αλήθεια. Against the dying light. Πώς μου χωράει ο φίλος. Καλά έκανε και βάλει. All reveals what is within us. Ω, πήρε. Είσαι ωραίο. Είσαι ωραίο. Είσαι ωραίο, αγόρι μου. Teach them to fear us. Ω, δεν έχω πάρει. Τον έχεις πει. Και πήγε από live. Γιατί άλλο. Fight or be Μόνος του. Ο άλλος Rengar θα ξέρει να παίζει λίγο. I am as tireless as war. Break and fall. True warriors are born in blood. OP lifestyle. OP lifestyle. Hesitation is death. Ήρθες καιρό να παίξω σε φίλοι. Σε Ζακ. Α, ναι, εσύ παίζεις Zack. Είχες Zack. Fear become fury. Δεν είναι φίλος. Πρέπει να πάρω... Τι άμα ξέρω, QW, δεν μας απόφυγε. Είμαι σε απόγνωση. Το Ζακ του γαμάτο. Past the frailty Δεν είναι και λάθος. form. Ωραίο γόλεμ, σου. Τι να πω. Pain is temporary. Victory is forever. Δεν ξέρω πόσο μικρό νησί είναι αυτό. Όταν είναι... εντάξει. The courage from them. Είναι στέγαψε πριν η Ανίβια. Ανίβια, είναι στο... Violence is elegance. Και άλλα ένα σωρό πράγματα. Lurks in the hearts of Αλλά Wait, no way, no way, no way. εμείς οι δύο, Μην προσπαθήσω ούτε καν. ούτε καν. let fear Εντάξει, εντάξει με άντρος. Εμείς οι δύο έχουμε την φάση που δεν το πάμε. Δεν έχεις καταλάβει. now we turn the Έχουμε tide. πάρει και δεν το πάμε.
Το ξέρω. Every kill brings victory closer. Come down. Hesitation Μάτω στην γαμάτα πλέον αυτό. Ναι, γιατί κάνει knock-up και ο άλλος κάνει... Αλλά έχουμε το σωστό. So the seeds of strength. Ωραίο, ωραίο. Sorry για το KS. Don't care. There will be no retreat. Okay, just me. Or reveals what is within us. Honor will not save them. So the seeds pain is temporary. Victory is forever. Πάμε να βγάλουμε ένα hider. Θα βγάλω build που βγάζω και σε περίπου φλόρα. Γαμάτο. Full lifestyle έτσι, απλά. Ναι, και πιο όλα full lifestyle χρειάζεται. Ναι, ακριβώς. Αυτό που κάνω κι εγώ δηλαδή. Έτσι καλά κάνεις. They will greet Τις you as στιγμές heroes. πάρα πολύ το lifestyle, δεν ξέρω γιατί. Ειδικά το hider της στιγμής. Νομίζω πως το team τους δεν το πάει και τόσο καλά. Αυτό νομίζω μάλιστα. Νομίζω. Courage from Αρχού. Θες πάντων. Τέλος πάντων. true warriors are born in blood. Έχω να κάνω. Fear. Δεν χρειαζόταν καν να έρθεις έτσι. Αλλά απλώς θα μπορούσα Όχι, απλά ήρθα για το KS. θα μπορούσα να κλέψει. Το ξέρω. Όχι, δεν σε μπορούσα. Θα κάνει πιο εντάξει. Αλλά Ναι, και έτσι. θα το είχα μπει μέσα απλώς περίμενε. Surpass the frailty of your form. Ήθελα να το πάρει εσύ το κιλά μου, του μάθω εγώ να το προλάβω. Violence is Δεν θέλω σε ένα elegance. ρένκα, θέλω να πάρω το Yasuo. That's baby. Every kill Yeah! closer. Εσύ νομίζω ταιριάζεις με τέτοιο. Με Yasuo, με την I ίσου. am as timeless as war. They will greet you as heroes. Ally has been slain. Surpass the frailty. Nunca vou saber não. Shit. Shit. Oh, sucks. That sucks.
SS. Yeah. Αφήνα. Is temporary. Victory is forever. All reveals what is within. ¡Aserio! Μου είπαν εκεί θα το θεωρούσα ήρωα. Violence is elegance. ¡Hasta aquí! Hasta εκεί. Fight or be Όπως μπορεί να είναι σαν Κωστά. Έλα. Πέρασε ο Ρέγκαρ από δίπλα μου και δεν είναι. there will be Ως σας είπα να φύγετε από την τρέλα. I know what lives in the hearts of men. Αμίτζι. Αμίτζι. Όσο έχει κοιτάει, σου έχει Παναγία. 4-0. Πραγματικά ήμουνα 1/3 της ζωής μου και τον πήρα. Αυτά κάνω. 1/3. 1/3. Απλά. Απλά ένα Έτσι, τέτοιο. έτσι απλά. Ούλτι ή αρχίζω και χιτάκι και στο τέλος τσου και χιτάκι. Μιτζί δηλαδή. Όσο φασιστικά. Νομίζω πως θα προχωρούσες κι άλλο και λέω μην τολμήσεις. Ακόμα μην έχεις χαλάσει πάση. Ακόμα δεν έχω χαλάσει τη μία φορά πάση. Hesitation Ούτε μία, ούτε is μία. death. Όσο μπαν μπορεί να είναι. Έστω και λίγο. Ούτε μία φορά δεν με έχει πάρει. Δεν έχω πάρει. Για προσπάθηση θα βγει μπαν και θα το σκοτώσω. Το 18 κολονικά. Αναλόγως πως θα έχω από κάτω. Ναι, βασικά ναι, αναλόγως. Αυτό δεν είναι τα χιτάκια, έτσι λέω. Θα τον τάμαζω. Όλες οι προσπάθειες θα βάζουν. Έτσι απλά ρε. Μου μπαίνει, τον τρώω. I Τι πιο am απλό. as timeless as Συγγνώμη war. τώρα. Από φίλοι που άλλοι είναι μπαν. Ο Γιασουόντι πώς θα έχει πάθει. Πρέπει να έχει πάθει την πλάκα του. Λάμπη. Honor will not save. True warriors Ναι, are ο Ζακ μου αρέσει υπερβολικά. blood. Για να φανταστείτε, είναι η πρώτη μου φορά άτρος. Λάγα κάνω. Δεν έχω ξαναπέξει άτρος. Θεωρούσα πολύ βουζό. Wild Δεν έχω ξαναπέξει ποτέ. Δεν έχω ξαναπέξει ποτέ. Εντάξει, φαντάσου. Πραγματικά, δεν κάνω πράγμα έτσι. hesitation is death. Και στον χώρο. Τώρα δεν θα ακούω. Ούλτι για να τον... They will με το greet flash. you as heroes. Γιατί η ούλτι μου επίσης μου δίνει range. Μόνο να τον σπάνω. Α, τους έχουμε. Μου δίνει πάρα πολύ range η ούλτι μου. Άρχισε να κάνει μεγαλύτερο το σπαθί μου το τέλος. Is the greatest. One kill. Only one fucking I kill. am as timeless as war. Είναι ο αντίπαλος, ο δικό μας ο δικός μας εαυτό το παίρνει ο καλύτερος. Αν και τώρα πέθανε, ας πούμε. Πραγματικά, είσαι γουρσούζης, έτσι. Είσαι γουρσούζης. Είναι ο καλύτερος, ο Γιασού μας είναι ο καλύτερος. Ένα άλλο hospital. Αλήθεια τώρα. Τι μέρα All γεννήθηκες? reveals what is within us. Σάββατο. Βασικά είναι ψέματα αυτό που λένε ότι οι Σαββατογεννημένοι είναι γουρσούλιδες. Αυτοί που έχουν γεννηθεί Παρασκευή είναι γουρσούλιδες.
Face I Σαββατογεννημένη. know Ναι, lurks in the τυχερή. hearts of men. Ας σταματήσω περίπτωση δεν. Έχουμε να τον πάρω, έχουμε να τον πάρω, Έτσι και φύγει. Εσύ φταίς. Εγώ. Ναι, άμα φύγει εσύ φταίς, που δεν έκατσε λίγο ακόμα. Aserio! Surpass the frailty of your form. Δεν υπήρχε περίπτωση να με τρώνε. Break and fall. Είναι χαλόγιο. Δηλαδή, αξίζει 89 gold. Πήρα 89 gold. Πήρα απλά 89 gold. Rage against the dying of the light. 89 gold. Πραγματικά τώρα. Really. Μόνο. Να σου πω, άφησε και να σε πάρω να αξίζει. Πήγε να σε πάρω να αξίζει κάτι και θα σου δώσω το κύριο, δηλαδή τα δικά που θα πάρεις. Τώρα πρέπει. Ναι, τώρα, αμέσως. Να τους δώσουν οι άλλοι. Pain is temporal. Θα του δώσει άλλη προτιμότερο. Is forever. Προτιμότερο όσο παρά εμένα. Γιατί λοιπόν στο στόχαστρο μου. Επειδή είσαι άπιστος. Άρα πρέπει. Κι άλλο του destroy and destroy. Άλλο. Warriors are born in blood. Triple kill. Ναι, πήρε τρίπλο. Wow. Έφτασε η inhibitor turret. Greet you Πλάκα κάνεις. Δεν τους αφήνω να πάνε επί τώρα. Μην τολμήσουν και πάνε πει. Θα σε σκοτώσω. Face the wind! Έλα ακόμα εδώ. Courier! Ο Ιασούα τώρα, έλα. Εντάξει να σε αυτό μπορεί να σου. Ναι, μετά, όχι. Κολοβή. Never die, never die. Never die, φίλε. reveal Μιτζι, don't Never die. go away, you. You shit, go away. Όχι, όχι, δεν ξεμέχα. Καλά, ποιος τη σιγά ξεφύγει. Μια χαρά είναι. Είδες πως άφησε το Z. Μία ήτανε, μία. Γαλά, έφτασε inhibitor, έτσι. Μου έτσι. Κάνε ο Γιασού, μαλακίες κάνει ο Γιασού, τέλος πάντων. Καλά, ο Γιασού αντίπαλος δεν μου έχει σπάσει ούτε ένα turret και εγώ τον έφτασα σε inhibitor, φίλε. I know what Μιτζι, hearts of Γιασού, πεθαίνει ο Γιασού. Φίλε, δεν πέθαινα, δεν σου κάνω πλάκα, πραγματικά. Ρίχνα δύο χιτάκια και μετά lifesteal. Πραγματικά όμως. born in blood. Έμεινα με αυτό. Το free kill μου. Είσαι ο πες να μην το πάρουμε να το πάρουμε μετά το σπίτι. Σκάτσε εδώ τα φίλια. Τι θα μας αρνήσεις τώρα. Aserio! Δεν πέθανα. Πού βγήκε εκεί Μοργκάνα. Όχι, γιατί. Τους έχουμε εσύ θα κάω χαρότερη άλλη. Άρα είναι τώρα. Σαρέντα έχουν. Όχι, να μην σου πας το κάω. Το lifesteal, ρε. Peace is the greatest of them all. Lifesteal.
surpass. Δες μερικά μία και κάτι. Το πήρα, 50 gold έψησε. 50. 50 μόνο. Άρα μην έχεις ζητήσει. Γιατί άρα. Let fear Ωραία. become Στο παρακάτω. Πίσω, φύ. violent. Φίλε, με έχουν πάρει πραγματικά την πάση μου έχει γίνει μόνο μια φορά η πάση μου. Έχει χρησιμοποιηθεί μόνο για αυτά, ναι. Μόνο μια φορά. Έλα εδώ. Look what they did. Πρώτη φορά, έκανα nation. Πρώτη φορά, έτσι, πρώτη φορά. Πρώτη φορά έστω. Επειδή τους μπήκαμε και αν την turret. Ναι, παλιά έφερες μπέλτο. Μόνο αν την turret μπορούν να μας κάνουν ace. Μόνο έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Έχω 12, first time. First time άτρωξε 12. Α, αυτά They είναι. will Θα greet δω που you είδε, έχω as φτάσει στη heroes. γη μου τώρα, μαλάκα. Μόνος σου. Μόνος, τελείως, δεν με έχει βοηθήσει κανείς, μόνο τα minions. Σου μαλάκα, φαντάσου. Μόνο τα minions. Εσύ μόνο τα μήνους, Μόνο τα έτσι. minions. Άντε, να μην νοείται αυτά έτσι. Και έξω ο μεγάλος λόγος. There will be no Ωχ, Θεέ μου. Αυτό δεν είναι τίποτα, αυτό είναι μόνο ένα. Δεν πάει και το άλλο. Όταν δεν έβαλα τέτοιο. Και εδώ δεν θα μας πέσει κάτι. Πάει τη μοντάνα. Έτσι, πάει τη μοντάνα. Ήμουν σίγουρος. Ήμουν σίγουρος. Αυτό και κάνω. Μπράβο σου. Μια χαρά, φιλαράκι. Αβιάκι. Στην Ελλάδα. Πάμε για το άλλο. Crazy the wind. Έτσι στην τύχη τον πέτυχες. Ναι. Εντελώς. I am as timeless as war. Εύκολα, τέλει. Εύκολα. Surpass Βοήθεια, βοήθεια. Μπορώ, φίλε, κοίτα πόσο live είναι. Κοίτα εδώ violence πόσο live είναι. is elegance. Συνέχεια πηδάζει. Ναι, τους πηδάω. Αυτά είναι. Έχεις το. Πεις αυτά κάνεις. Αυτό κάνεις με τέτοιο, μην πηδάζει. Pain is temporary. Victory is forever. Κοίτα. Κι εγώ συνέχεια πηδάω, κοίτα. Καλά στράχημα αυτό. Because Καλά Δεν με στράχημα. και το παίρνω με ένα χιτάκι. Wow. Εντάξει, όσο. Αυτός ο Ζακ μιλάει ποτέ. Έχεις δει Εντάξει, τώρα. άμα δεν χάλαγε και τίποτα, true warriors θα ήταν are το πιο born πιτάκι in του κόσμου, blood. φίλε. Γι' αυτό υπάρχει dubbing, επειδή χαλάει η μάνα. Επειδή χαλάει η ζωή. Όσο πηδάει. It reveals what Έχεις δει fucking έτσι. Το βλέπεις. Aterio! Είσαι μέσα. Είσαι μέσα. Είσαι
στο blue δεν χρησιμοποιήσει τελευταία στιγμή. Παίρνει σε μία. Μπαίνει στο πίνκο, κοιτάζει και γαμάτα τώρα. Ατέλειο! Αυτό το πράγμα δεν είναι. Every kill brings victory closer. Έλα, Ξέρω ότι ο Άζος είναι έλα. Ποιος δεν νοιάζει αυτό. Peace is the greatest lie of all. I am as timeless. Θα το κάνω. Hesitation. Πίσω θα φτάσω. Δεν πειράζει. Είδες που Ας βάλω και λίγο down, θα βάλω ένα infinity. Βασικά θα βγάλω μια warbox καλύτερα για health. Θα βάλω μια warbox για health. For my health. Σου έχει μείνει μόνο έξω. Κάνε μας μια W με λύθηκε. Για ώρα που κάνει. Και πώς θα πάω. Και πόσο πηγαίνω και πάω. Μ' αρέσει. Και δεν σου πάει. Violence is arrogance. Ωραία τα πάμε. Ψιλονικάμε. Το ψηλό μ' άρεσε. Pain is temporary. Victory is forever. Φίλε στα challenge, ξέρεις τι παίρνουν πάρα πολύ. Πρώτη φορά Άτρος 23. 23. They will greet you as heroes. Αυτούς με τη Βέναμ σίγουρα θα βάλω το σου, τον Ζεν και την Αλήθεια. Λόγω του livestream. Surpass the frailty of your Ναι, form. βοήθεια. Μην αγχώσεις. Τι σου έκανα για να λάβε. Are you fucking kidding me? Έλα, θα το παίξεις, θα το παίξεις. Όχι! Γαμώ! Δεν κόβει τίποτα ο έτσι. Όσο δεν. Ξινός. Πηγαίνετε, τελειώστε το. Να, Περιμένεις να πάρω λίγο live. ώρα. Τώρα είπα, είδα. Κοίτα εδώ πως γεμίσα. Πώς γεμίσα έτσι. Πότε πήγες full life. Hesitation. Με μία down. Με τι πλάς. White πλάς. Για να φτάσω ρε. Γι' αυτό, γι' αυτό είναι. Θα πάω κάτω το bug της μέρας. Ατάκη! Πάμε μαζί εμείς εδώ και το bug. Οκ, Κοίταξε πόσο έχω γίνει. μέσα από το jungle. Ο Μιθή, είσαι γιγάντιος. Με βλέπεις. Ναι, Κοίταξε. κοιτάξτε τον παιδιά, κοιτάξτε τον. Enemy's inhibitor is Yeah. respawning soon. Η Ντούκι Πουτίνγκα.
Ο Ζακ είναι ντούκις, αλλά είναι πουτίνκα. Ναι, αυτό. Είναι πουτίνκα ντούκις. Let fear Θα μου πεις αυτό. Από τις πουτίνκες. I know. Πάμε να του δώσουμε το κουάντρα. Πάμε να το τελειώσουμε βασικά. Πάκο ρε, τελευταίο μου kill, τα μαζεύω όλα και τελείωσε. Μαζεύεις τις πουτίνκες σου και φεύγεις. Ναι. Εσύ Το λάστι! το λάθος. GG! Λοιπόν, αυτός ήμουν εγώ, Master PG, μαζί με το φίλο μου. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.